Φίλοι και φίλες, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε σπιτικό ψωμί με προζύμι. Είναι μια άλλη διαδικασία από τη συνηθισμένη, αλλά θα έχουμε μια πολύ διαφορετική γεύση στο ψωμάκι μας. Θα είναι εξαιρετικό. Θα χρησιμοποιήσουμε αλεύρι 70-30. 70 σκληρό, 30 μαλακό. Αλεύρι 1-200. Θα βάλουμε μία κουταλιά ζάχαρη, και μία κουταλιά αλάτι. Ανακατεύουμε το αλεύρι με το αλάτι και τη ζάχαρη, καλά, να πάει παντού. Ανοίγουμε στη μέση του αλευριού μία λακκουβίτσα. Ρίχνουμε νεράκι χλιαρό. Εγώ έχω ζεστάνει 450 γραμμάρια νεράκι, θα δούμε τι θα μας πάρει. Ρίχνουμε το μισό νεράκι μας και όλο το προζύμι, το 450 γραμμάρια προζύμι. Ανακατεύουμε καλά να λιώσει το προζύμι. Είναι σημαντικό αυτό, να λιώσει καλά το προζύμι για να μην μας αφήσει σβόλους. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να δουλέψει τώρα το χέρι μας. Θα πλάσουμε σε σημείο που να έχουμε μια εύπλαστη ζύμη, όχι πολύ σκληρή, και να μην κολλάει βέβαια στα χέρια μας. Αυτή είναι η ζύμη μας, είναι πολύ μαλακιά, πάρα πολύ ωραία. Έχω ζυμώσει στο δεκάλεπτο, 10-12 λεπτά. Η ζύμη μου είναι 2.220 περίπου. Αυτή τώρα εγώ θα την μοιράσω, επειδή έχω 3 φορμάκια, θα την μοιράσω στα 3, εδώ ίσως είναι λίγη για 3, θα το δούμε. Δεν πειράζει όμως, θα φουσκώσει λιγότερο. Έκανα ένα λάθος προηγουμένως στο ζύγισμα, το συνολικό βάρος είναι 2.190 και έχω μοιράσει τη ζύμη σε 3 ίσα μέρη από 730 γραμμάρια. Λοιπόν, θα το βάλω σε 3 φορμάκια, θα δώσω λίγο τα φορμάκια, αν και είναι αντιπολιτικά, θα το κάνω περισσότερο για γεύση και όχι μήπως να εκκολλήσει. Ωραία. Να δώνουμε και λίγο τη ζύμη μας. Και τις δίνουμε το σχήμα μέσα στο φορμάκι. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει. Θα βάλουμε τώρα θα τα σκεπάσουμε τα φορμάκια μας με τη διαφάνεια. Δεν σκεπάζω το φορμάκι, αλλά σκεπάζω, τη βάζω να έχει πρόσωπο τη διαφάνεια με τη ζύμη. Και το κάνω αυτό γιατί δεν θέλω να πιάσει χοντρή πέτσα η ζύμη μου.
Αυτό τώρα εφόσον φουσκώσει θα φουσκώνει και την διαφάνεια μαζί. Το τελευταίο μας βήμα είναι, θα πάρουμε ένα κουβερτάκι, θα τα καλύψουμε, να έχουν μια καλή θερμοκρασία για να μπορέσει το έζυμο να αναπτυχθεί και να μας δώσει ένα καλό φούσκο με έναν διπλασιασμό του όγκου. Εγώ θα το αφήσω γύρω στις 10 με 11 ώρες, δηλαδή όλη τη νύχτα είναι προτιμότερο να το αφήνουμε, γι' αυτό είναι καλύτερα να ζυμώνετε το βράδυ, να κάνετε τη ζύμη σας, για να έχετε το χρόνο και να μην σκέφτεστε όλη τη νύχτα να μπορέσει να φουσκώσει η ζύμη και το πρωί μετά κάποια στιγμή να συνεχίσετε τη δουλειά σας. Είναι λίγο χρονοβόρο με το προζύμι, αλλά θα αμυφθείτε από τη γεύση. Αυτό να το θυμάστε. Έχουν περάσει 11 ώρες. Έχει φουσκώσει πάρα πολύ η ζύμη μας και μάλιστα εδώ σε σημείο που η κουβέρτα δεν το άφησε να ανέβει παραπάνω. Εδώ φουσκούσε περισσότερο και εδώ το πατούσε η κουβέρτα πιο πολύ. Βλέπετε ότι πατώντας με τα δάχτυλα πηγαίνει προς τα μέσα και επανέρχεται. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μεγάλη επιτυχία. Βγάζουμε τη διαφάνεια. Έχουμε ανοίξει το φούρνο μας στους 250 βαθμούς πάνω κάτω αντίσταση και θα τα βάλουμε για 15 λεπτά μέσα. Πρωτίστως θα βάλουμε ένα κατσαρολάκι με νερό κάτω στον πάτο της κουζίνας να δημιουργήσει υδρατμούς και στη συνέχεια θα βάλουμε τα ψωμάκια μας. Θα τα αφήσουμε για 15 λεπτά. Το τέταρτο έχει περάσει, θα βγάλουμε το νεράκι μας, τη δουλειά του έχει κάνει, το βάλαμε για να μας δημιουργήσει μια διόγκωση, να δώσει την υγρασία και να μας δώσει και ένα καλό φινίρισμα και να μην μας κάνει χοντρή κόρα. Και κατεβάζουμε στους 170 βαθμούς τη θερμοκρασία μας. Έτσι στους 170 βαθμούς. Και θα το αφήσουμε περίπου για ένα μισάωρο. Ο χρόνος παίζει πάντα βέβαια, ελέγχουμε. Και στο 1/4 θα τα βγάλουμε και θα τα ραντίσουμε λίγο από πάνω με λίγο νεράκι για να μας κρατήσει την υγρασία από πάνω πάλι. Έχει περάσει 1/4, θα ανοίξουμε την κουζίνα μας, θα βγάλουμε τα ψωμάκια μας για να τα κάνουμε ένα ράντισμα από πάνω για να έχουμε την υγρασία τους πάλι. Έχω κλείσει το φούρνο μου γιατί είδα ότι το ψωμάκι έχει πάρει το χρώμα του. Έχω δοκιμάσει με ένα ξυλάκι ότι είναι καθαρό, δεν έχει υγρασία μέσα, που σημαίνει ότι είναι εντάξει. Άρα στο 5 λεπτό δηλαδή μου έχουν γίνει κιόλας. Κλείνω το φούρνο και έβαλα ένα χρυσόφαρτο από πάνω για να μην πάρει άλλο χρώμα από επάνω. Στα 35 λεπτά το ψωμάκι έχει ψηθεί. Έχει περάσει ένα 5 λεπτό που τα άφησα μέσα να ηρεμήσουνε και στη συνέχεια τα βγάζω. Τελικά ο συνολικός χρόνος που με πήρε ήταν 35 λεπτά. Η κουζίνα αυτή είναι πιο δυνατή, οπότε και σε εσάς θα παίξει ο χρόνος ανάλογα με την κουζίνα σας. Λοιπόν, βγάλαμε τα ψωμάκια μας από το φούρνο, βρέχουμε μια πετσετούλα και τα σκεπάζουμε. Για να πάρουν την υγρασία τους. Αφήσαμε την υγρή πετσέτα
5 με 8 λεπτά επάνω, να του δώσει την υγρασία του και στη συνέχεια ανοίγουμε μια στεγνή πετσέτα και βγάζουμε τα ψωμάκια μας από τις φόρμες για να μην μείνει η υγρασία από κάτω. Να τραβήξει την υγρασία από την κάτω πλευρά. Όπως βλέπετε το ψωμάκι μας έχει γίνει πάρα πολύ ωραίο. Θα κόψουμε και λίγο τώρα για να το δοκιμάσουμε. Τώρα όταν κάνετε τη ζύμη και το φορμάρετε, να κάνετε 2 παράλληλες γραμμές με το μαχαίρι σας ή έναν σταυρό πάνω στη ζύμη. Είναι καλό. Εγώ ξέχασα να κάνω, για να είμαι ειλικρινής. Έχει πολύ ωραία γεύση. Κάντε και εσείς το δικό σας ψωμάκι και θα μείνετε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Όπως πάντα λέμε, να μην ξεχνάμε τα like. Τα χρειαζόμαστε μαζί με την αγάπη σας. Έτσι θα μας στηρίξετε και να διαβάσετε πώς φτιάχνουμε το προζύμι και πώς θα το διατηρήσουμε εφόρου ζωής. Καλή επιτυχία και σε εσάς.